Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like, καθώς επίσης αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, καλώς ορίσατε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι, ούτως ώστε να σας έρχονται ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθείτε και φυσικά στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Αγαπημένοι και αγαπημένες, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και κυρίως κάνουμε παρεούλα. Οπότε, δεν παίρνετε τα ανοίγματα αυτά επί προσωπικού. Κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει και ό,τι σας αρέσει. Και για τα υπόλοιπα αδιαφορείτε. Επίσης, εάν επιθυμείτε να δούμε το δικό σας το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος θέλει, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Τι σκέφτεται για σένα και πώς θα εξελιχθεί αυτή η σχέση. Για να δούμε και αν θα εξελιχθεί φυσικά, έτσι. Λοιπόν, επιλέγετε μαύρη τουρμαλίνη, αμέθιστο, ροζ χαλαζία. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι σκέφτεται για σένα. Πρώτα βέβαια θα δούμε εσείς τι σκέφτεστε. Πω. Τι κάρτα είναι εδώ, ανοίξαμε πρώτη κάρτα, το Βασιλιά Κούπα. Μάλιστα, πάρα πολύ ενδιαφέρον. Πάρα πολύ. Λοιπόν, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Σκορπιού. Από εκεί και πέρα βέβαια, ανεξαιρέτως ζωδίου, μιλάμε για πολύ μεγάλη αγάπη. Τουλάχιστον από τη δική σας την πλευρά, έτσι, γιατί είναι η δική σας η κάρτα, αυτή η κάρτα βάσης. Είναι τρυφερός, είναι ευαίσθητος, δεν έχει σημασία αν είστε τα κορίτσια μου, γιατί οι φιγούρες στην ταρό δεν έχουν φύλλο, είναι βοηθητικές προς εμάς. Τα χαρακτηριστικά παραμένουν τα ίδια. Αγάπη αληθινή. Σε θέλω, σε αγαπώ, όπως είσαι για αυτό που είσαι. Γι' αυτό είναι και ειρηνοποιός, είναι και θεραπευτής. Είναι πολλά όμορφα ο συγκεκριμένος βασιλιάς. Πάμε να δούμε παρακάτω. Παιδιά, τι γίνεται εδώ. Τι γίνεται εδώ. Απίστευτο. Απίστευτο. Δεν ξέρω αν έχει συμβεί και άλλη φορά να ανοίξουμε έτσι κάρτα βάσης Βασιλιά Κούπα και αμέσως η πρώτη κάρτα που ανοίγω για το άλλο πρόσωπο να είναι η Βασίλισσα Κούπα. Φοβερό. Το απόλυτο ζευγάρι έχουμε εδώ, δηλαδή με την έννοια της αγάπης, παιδιά. Πάρα πολύ αγάπη. Πάρα πολύ αγάπη. Γεμίσαμε αγάπη. Τι ωραίο πράγμα. Εύχομαι και ελπίζω να εξελιχθεί και παρακάτω έτσι όμορφα. Μάλιστα. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε αυτό το πρώτο άνοιγμα εδώ που έχουμε πλημμυρίσει αγάπη, τι ωραία και ξανά, εντάξει, οι κούπες δίνουν και παίρνουν στο άνοιγμά σας. Έχουμε και τον υπότη κούπα εδώ. Έχουμε λοιπόν τα τρία ζώδια του νερού, πιστεύω. Βέβαια, δεν το πιστεύω, έτσι είναι. Λοιπόν, έχουμε Σκορπιό, έχουμε Ιχθύς, έχουμε και το ζώδιο του Καρκίνου. Τι έγινε εδώ, πολύ νερό, ένας πανικός. Λοιπόν, τώρα πάμε να δούμε τι θα δούμε, τι γίνεται εδώ. Υπάρχει πάρα πολύ αγάπη και από την άλλη πλευρά. Με τις ίδιες ενέργειες και με τις ίδιες ποιότητες που σας έχω ήδη περιγράψει. Το οποίο είναι καταπληκτικό, για εσάς εννοώ, έτσι που έχω περιγράψει εδώ στο Βασιλιά Κούπα. Επίσης θεραπευτική κάρτα,
Γιατί έχει αγάπη και αποδοχή. Σε αγαπώ όπως είσαι για αυτό που είσαι. Και δεν θέλω να αλλάξω τίποτα επάνω σου. Τώρα, έχουμε μια καρτούλα, μεγάλη αρκάνα, 2 έχουμε βασικά, ας ξεκινήσουμε όμως από την πρώτη, η οποία δείχνει δυσκολίες, δηλαδή μπορεί ο άνθρωπος αυτός να μην έχει τη δύναμη να διαχειριστεί τις δυσκολίες που υπάρχουν ανάμεσά σας. Και είναι κυριολεκτικά μια στο καρφί και μια στο πέταλο. Δηλαδή θέλει πάρα πολύ έντονα να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα με πάθος, με ένταση, με ενθουσιασμό. Έχουμε και το πάθος, έχουμε και το συναίσθημα, δηλαδή είναι σαν να μην κρατιέται και μετά μπουπ, εδώ εμφανίζεται η αρχιέρεια, η οποία μιλά για αποκαλύψεις, μιλά για υπερφορτισμένο συναίσθημα, το οποίο κάποιος δυσκολεύεται, όχι κάποιος εδώ είπαμε, είναι η άλλη πλευρά, δυσκολεύεται πάρα πολύ να το διαχειριστεί και στα κορίτσια μου απευθύνομαι μόνο αυτή τη στιγμή, όσες έχετε σκεφτεί δηλαδή κάποιο παλικάρι, εδώ φαίνεται ότι μπορεί να υπάρχει στη ζωή του μία γυναίκα η οποία τον επηρεάζει αρνητικά, πολύ αρνητικά. Και δεν είναι κατά ανάγκη ερωτικό, δηλαδή μπορεί να είναι μητέρα, αδερφή, οποιαδήποτε, έτσι, οποιαδήποτε γυναίκα υπάρχει στο περιβάλλον αυτού του ανθρώπου, έχει αρνητική επιρροή επάνω του. Επίσης είναι μια πάρα πολύ παθητική κάρτα. Δεν έχει δράση. Είναι το αποσύρωμαι και περιμένω να δω τι θα γίνει και πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Φυσικά και είναι μια κάρτα η οποία φέρνει σοφία, φέρνει έτσι, έχει πάρα πολύ δυνατό ένστικτο, όλα αυτά είναι πολύ έντονα σε αυτή την κάρτα. Αλλά όπως σας είπα έχουμε μια παθητικότητα η οποία έρχεται και επιβεβαιώνεται εδώ με την επόμενη καρτούλα μας που είναι ο ακόλουθος πεντάκτηνο. Τα πεντάκτηνα μπορεί να είναι κάρτες σταθερότητας, θεμελίωσης, αλλά έχουν πάρα πολύ αργές εξελίξεις και ο συγκεκριμένος εδώ, ακόλουθος φυσικά, πάει βήμα το βήμα, βήμα το βήμα, βήμα το βήμα. Άρα αυτό που σκέφτεται είναι, μάλλον αυτά που σκέφτεται είναι σε απόλυτη σύγκρουση μεταξύ τους, θέλει να είστε μαζί, σας αγαπάει πάρα πολύ όμως πραγματικά, είδατε με πόσες κάρτες δηλώθηκε και ερωτικά σας θέλει πάρα πολύ, αλλά πιστεύω μέχρι στιγμής τουλάχιστον ότι δεν είναι σε θέση να διαχειριστεί αυτό που συμβαίνει. Το όποιο εμπόδιο ή τα όποια εμπόδια υπάρχουν ανάμεσά σας. Πάμε να δούμε εξελίξεις. Παιδιά, ο άνθρωπος αυτός, φυσικά εννοείται σε όσους και σε όσους από εσάς ταιριάζουν όσα έχω πει μέχρι στιγμής, είναι πάρα πολύ εγκλωβισμένος, σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση. Μπορεί να είναι και σε γάμο. Αν δεν είναι σε γάμο, τότε είναι σε μια άλλη κατάσταση. Εγκλωβισμένος, μιλάμε, πιο εγκλωβισμένος δεν υπάρχει. Ή εγκλωβισμένη για τους κυρίους της παρέας. Έχει συνειδητοποιήσει πάρα πολύ καλά ότι έχετε προσφέρει πολύ περισσότερα και σας έχει δώσει λίγα, ελάχιστα ή μπορεί και τίποτα. Αυτό το έχει πολύ συνειδητοποιημένο μέσα του ή μέσα της και έχει την επιθυμία να ανταποδώσει. Αλλά δυστυχώς δεν βλέπω να το κάνει. Φυσικά θα ζητήσω και διευκρινιστική κάρτα, γιατί έχει ηθικά διλήμματα, είναι εγκλωβισμένος ή εγκλωβισμένη
μπορεί να υπάρχουν εθισμοί εδώ, έτσι. Αν δηλαδή δεν υπάρχει γάμος, μπορεί να υπάρχουν εθισμοί. Όποιου είδους, δεν έχει καμία σημασία. Πάντως τα εμπόδια είναι σχεδόν ανυπέρβλητα, μπορώ να σας πω, γιατί έχουμε 2 κάρτες μεγάλη αρκάνα που είναι δύσκολες κάρτες, δεν το συζητώ καθόλου. Εδώ ήρθε να προσθεθεί στην παρέα μας και το ζώδιο του Ταύρου, το ζώδιο του Σκορπιού δεύτερη φορά και το ζώδιο των Διδύμων έχουμε εδώ. Ένας πανικός γίνεται από ζώδια. Για να δούμε μία διευκρίνηση τι θα γίνει. Με τον Βασιλιά Πεντάκτηνο βέβαια, για να σας πω την αλήθεια, πιστεύω ότι υπάρχει περίπτωση να επιστρέψει αυτός ο άνθρωπος στη ζωή σας. Τώρα, μάλιστα, ξεκαθαρίσματα και η λογική μπροστά και πίσω το συναίσθημα. Δεν μπορώ να πω ότι είναι και ιδιαίτερο θετική κάρτα αναφορικά με τις σχέσεις. Ας συζητήσουμε άλλη μια διευκρίνηση. Τι να κάνουμε εδώ, τι να κάνουμε. Μάλιστα. Λοιπόν, δεν έχουμε θετικό αποτέλεσμα στις εξελίξεις. Δηλαδή είναι πραγματικά σαν να αποχωρεί η τιμένος ή η τιμένη από αυτή τη σχέση, γιατί είναι εδώ, έχω δώσει πολλές μάχες προκειμένου να κερδίσω ένα πόλεμο. Δεν τα έχω καταφέρει και σκύβω το κεφάλι και αποχωρώ η τιμένος ή η τιμένη. Το θέμα είναι ότι αυτό που κρατάτε εσείς δηλαδή, έτσι, και είναι πάρα πολύ έντονο και πάρα πολύ διάχυτο στο άνοιγμά σας, είναι το πολύ έντονο συναίσθημα, η πολύ πολύ αγάπη, καθώς επίσης να ξέρετε ότι από τη σκέψη αυτού του ανθρώπου δεν πρόκειται να φύγετε ποτέ. Και αυτό μας το δηλώνει ο Βασιλιάς Πεντάκτηνο, ο οποίος δεν εγκαταλείπει, δηλαδή μπορεί με τη φυσική παρουσία του ή της να μην μπορείτε να είστε μαζί, αλλά μέσα στη σκέψη τους, μέσα στο μυαλό τους, δεν πρόκειται να φύγετε ποτέ από εκεί. Θα μου πείτε τι να το κάνετε. Και έχετε απόλυτο δίκιο, εγώ μαζί σας είμαι. Τώρα, αυτές είναι οι εξελίξεις προς το παρόν και παρακάτω βλέπουμε σε ένα επόμενο άνοιγμα, γιατί μπορεί να έχουμε μία καινούρια ανατροπή, μία αλλαγή κατεύθυνσης. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε, τι σκέφτεται για εσένα και τι εξελίξεις θα έχετε. Εννοείται ότι πρώτα βλέπω εσάς, τι σκέφτεστε ή πώς νιώθετε εσείς. Εδώ έχουμε μια καρτούλα η οποία δηλώνει ανταγωνιστικότητα. Ίσως, έτσι, δεν είστε μαζί με τον άνθρωπο αυτό και θέλετε, η επιθυμία σας είναι να ξεχωρίσετε, να έχετε την πρώτη θέση στην καρδιά αυτού του ανθρώπου. Οκ, πάμε να δούμε αν το έχετε πετύχει αυτό εδώ. Το έχετε πετύχει. Μα το έχετε πετύχει, σας λέω. Λοιπόν, η πρώτη σκούπα εδώ, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Ιχθύων. Λοιπόν, και ακολουθεί μια βασίλισσα σπαθί, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ζυγού. Όπα, τι έγινε παιδιά, όλες τις φιγούρες έχουμε εδώ.
Και υπότις πεντάκτηνο, Παρθένος. Μάλιστα. Ωραία. Ωραία για σας. Για την άλλη πλευρά, όχι και τόσο ωραία, γιατί κοιτάξτε εδώ πώς είναι ο άνθρωπος που έχετε βάλει στο μυαλό σας. Εκεί θρηνεί. Οπότε, έχουμε συναίσθημα πολύ, παιδιά. Πάρα πολύ συναίσθημα έχουμε και εδώ. Έχουμε αυτόν τον υπότη κούπα, ο οποίος έρχεται καβάλα πάνω στο άλογό του και δίνει υποσχέσεις αγάπης. Ερωτική εξομολόγηση είναι, τα πάντα είναι, συνάντηση είναι. Μέσα στις σκέψεις είμαστε τώρα, έτσι. Δεν έχω περάσει στις εξελίξεις. Οπότε, ναι, ξεκάθαρα θέλει να σας συναντήσει, να σας εξομολογηθεί όλα αυτά που νιώθει για εσάς. Τώρα, ή υπάρχει στη ζωή του ή στη ζωή της ένα γυναικείο πρόσωπο το οποίο είναι ένα εμπόδιο, ένα πρώτο εμπόδιο ανάμεσά σας, ή σκέφτεται διαρκώς το χωρισμό σας. Και αυτό δυσκολεύει, έτσι, βαραίνει τον ή την βαραίνει πολύ ψυχολογικά. Και πέφτει, και ενεργειακά πέφτει, δηλαδή ο υπότης πεντάκτηνο έχει ενέργειες της γης. Σταθερότητα μεν, αλλά και πάρα πολύ αργές εξελίξεις. Επίσης, είναι ένας άνθρωπος, πέρα από τα ζώδια παιδιά, έτσι, μένουμε στα χαρακτηριστικά. Είναι ένας άνθρωπος που η δράση του μπορεί να υποκινείται από το χρήμα, γιατί τα πεντάκτηνα έτσι έχουν πάρα πολύ έντονο όλο αυτό και των οικονομικών και των περιουσιακών κλπ. Και επίσης να ξέρετε ότι οι επιλογές τις οποίες κάνει, είτε αφορούν δουλειά, είτε αφορούν σχέση, οτιδήποτε και αν αφορούν, είναι πάντοτε με μακροπρόθεσμο γνώμονα, δηλαδή δεν του αρέσουν ή της αρέσουν οι επιπόλαιες σχέσεις. Εάν λοιπόν ούτως ή άλλως υπάρχουν μεταξύ σας εμπόδια τα οποία δεν ξεπερνιούνται, θα βάλει μπροστά τη λογική και και πίσω το συναίσθημα και θα μπει σε μία σχέση που θα έχει διάρκεια στο χρόνο. Και μπορεί να την έχει ήδη αυτή τη σχέση. Για κάποιους, για κάποιες από εσάς. Παρ' όλα αυτά, πάρα πολύ σκέφτεται πώς θα μπορούσε να γίνει ανάμεσά σας ένα καινούριο ξεκίνημα και προς το παρόν θρηνεί. Θρηνεί γιατί δεν είστε μαζί, θρηνεί για το ότι σας έχει χάσει, για το ότι δεν αποδέχεται επί της ουσίας, δεν αποδέχεται αυτόν τον χωρισμό. Και γι' αυτό το λόγο θρηνεί. Και μπορεί να είναι σε θλίψη, μπορεί να είναι ακόμα και σε κατάθλιψη. Λοιπόν, όπως το βλέπω εδώ, δεν πρόκειται να υπάρξει κάποια εξέλιξη, το να είστε δηλαδή και πάλι μαζί, αν και θα ζητήσω διευκρίνηση. Δεύτερη φορά εμφανίστηκε στο άνοιγμά σας ο υπότης πεντάκτηνο, άρα έρχεται να ενισχύσει ενεργειακά αυτά που σας έχω ήδη πει για τον υπότη αυτόν. Επίσης εμφανίστηκε και ένας αρχιερέας. Έχουν προσθεθεί, έτσι έχουμε πολλά ζώδια εδώ στην παρέα. Ταύρος και εδώ με το αστέρι έχουμε τον υδροχόο. Τώρα, ο αρχιερέας μπορεί να μας δηλώνει τα εξής. Είτε ότι αυτός ο άνθρωπος είναι σε γάμο. Άρα ένα τεράστιο εμπόδιο, ένας τείχος που δύσκολα μπορείς να τον γκρεμίσεις αυτό τον τείχο. Ένα. Δεύτερον, μπορεί να είναι ένας άνθρωπος απόλυτος.
συντηρητικός. Γιατί και τα πεντάκτηνα είναι συντηρητικά. Έρχεται εδώ και κουμπώνει πάρα πολύ καλά. Αναφορικά με αυτό που σας λέω, με το συντηρητισμό, έτσι. Ένας άνθρωπος ο οποίος, και ιδιαιτέρως στις περιπτώσεις που είναι μία μη κοινωνικά ή θρησκευτικά ή οτιδήποτε άλλο αποδεκτή σχέση, να ξέρετε ότι είναι ο άνθρωπος ο οποίος υπακούει στους κοινωνικούς και στους θρησκευτικούς κανόνες. Και από εκεί δεν λοξοδρομεί. Μπορεί η καρδιά να έχει λοξοδρομήσει και πάρα πολύ όπως έχουμε δει, αλλά στο τέλος επικρατεί, να ξέρετε αυτό, η υπακοή. Παρόλα αυτά, έτσι, κάνει εδώ έρχεται μία πολύ θετική κάρτα που είναι το αστέρι και μας δηλώνει ότι την ελπίδα μέσα του ή μέσα της δεν την έχουν χάσει. Ίσως και την πίστη ότι μπορεί να είστε και πάλι μαζί. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο θα ζητήσω διευκρινιστική κάρτα για να δούμε, γιατί το αστέρι, ναι, είναι μια κάρτα με πολύ θετικές ενέργειες, είναι μια θεραπευτική κάρτα, είναι μια κάρτα που ανοίγει, έτσι, ένα δρόμο. Είναι μια χτίδα φωτός. Όμως πρέπει αυτό να το επιβεβαιώσουμε. Wow! Ναι παιδιά, το επιβεβαιώσαμε, πιο πολύ δεν γίνεται. Τώρα πώς θα τα καταφέρει ο άνθρωπος αυτός να ξεπεράσει όλα αυτά τα εμπόδια που υπάρχουν ανάμεσά σας και να έρθει πίσω, έτσι, φοβερό. Γιατί ζήτησα διευκρίνηση για το αστέρι και ανοίξαμε αυτόν τον υπέροχο άσο κούπα που στη συγκεκριμένη ταρό είναι πραγματικά μια εξαιρετική κάρτα, ανεβαίνει και ενεργειακά, γιατί απεικονίζεται με στοιχεία και από τα πεντάκτηνα. Το πεντάκτηνο, έτσι, στον άσο πεντάκτηνο υπάρχει αυτό το χέρι που προσφέρει. Άρα εδώ είναι σαν να συνδυάζονται δύο στοιχεία, και το νερό και η γη. Και βεβαίως επειδή ακριβώς η γη έχει πολύ ωραίες και σταθερές ποιότητες, οι κούπες έχουν το συναίσθημα, που το έχουμε δει έτσι κι αλλιώς βέβαια το συναίσθημα στο άνοιγμά σας, άρα υπάρχει ελπίδα παιδιά, υπάρχει ελπίδα και θεωρώ ότι κάποιες ή κάποιοι έχετε να περιμένετε μια μεγάλη ανατροπή στη σχέση σας με αυτόν τον άνθρωπο. Και σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, φυσικά το εύχομαι ολόψυχα, γιατί είδαμε ότι υπάρχει πολύ συναίσθημα, ότι δεν μπορεί να αποδεχτεί το χωρισμό σας, αλλά υπάρχουν και πράγματα που τον κρατούν ή την κρατούν πίσω. Επίσης θέλω να σας πω το εξής, για να μην περιμένετε ότι αύριο το πρωί ας πούμε θα ξυπνήσετε ή σε καμιά ώρα θα σας στείλει μήνυμα και θα πει αγάπη μου θέλω να είμαστε μαζί. Όχι, έχουμε άσο. Η άση είναι πάρα πολύ χαμηλά αριθμητικά. Είναι το πρώτο, άσος, 1. Δεν είναι κάτι που θα γίνει σύντομα. Το λέω αυτό για να μην έχετε έτσι προσδοκίες ότι θα υπάρξει μία πολύ μεγάλη ανατροπή και μία απίστευτη εξέλιξη άμεσα. Δεν είναι κάτι άμεσο. Γιατί είπαμε, έχουμε άσο και οι άσοι θέλουν το χρόνο τους. Αυτά αγαπημένες και αγαπημένοι και εύχομαι να επαληθευτεί το άνοιγμα. Σε όσους βεβαίως και σε όσες από εσάς το επιθυμείτε, αλίμονο. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε, τι σκέφτεται και τι εξελίξεις θα υπάρξουν στις σχέσεις σας.
Λοιπόν, πρώτα βλέπουμε εσάς. Εδώ έχουμε μια ζώρικη κάρτα, παιδιά, έτσι. Μια ζώρικη κάρτα που είναι το 7 σπαθί. Το 7 σπαθί έχει να κάνει με απιστία πολλές φορές. Δεν ξέρω αν εσείς είστε σε γάμο ή αν η άλλη πλευρά είναι σε γάμο και θα μείνω εκεί όσον αφορά το δικό σας κομμάτι. Και πάμε να δούμε παρακάτω. Μάλιστα. Κοιτάξτε, το σενάριο που σας είπα περί απιστίας έρχονται εδώ οι κάρτες να το επιβεβαιώσουν σε πολύ μεγάλο βαθμό. Έτσι, βλέπω εδώ λοιπόν, καταρχάς να πούμε ότι έχουμε το ζώδιο του Ταύρου 2 φορές, με μικρή και με μεγάλη αρκάνα. Θα μου πείτε και τι σημαίνει αυτό, τίποτα δεν σημαίνει, απλά το εντοπίζω και σας το αναφέρω. Ούτως ή άλλως εγώ δεν είμαι αστρολόγος, το έχω πει πάρα πολλές φορές, αλλά αναφέρω και τα ζώδια. Λοιπόν, τώρα, αυτός ο άνθρωπος έχει στοιχεία χειριστικά, δηλαδή χειρισμού, έτσι, μπορεί να έχει πολύ πηγενέλα στη σχέση σας, μία να είστε μαζί, μία να χωρίζετε, μία να εμφανίζετε έτσι σαν από το πουθενά και μετά πάλι να εξαφανίζετε. Είναι πολύ πιθανό να έχετε ένα τέτοιο πηγενέλα στη σχέση σας. Δυσκολεύεται πάρα πολύ να διαχειριστεί την όποια κατάσταση. Σαφώς θέλει να είστε μαζί, έτσι. Σαφώς. Και επίσης να ξέρετε ότι και με τη σκέψη του ή με τη σκέψη της δεν πρόκειται να σας ξεχάσουν ποτέ και να φύγουν ποτέ από εσάς. Το θέμα είναι ότι έχουμε και έναν αρχιερέα στην παρέα μας και όχι μόνο, έχουμε και έναν πύργο εδώ. Οπότε, και μάλιστα να σας πω ότι είμαστε στα ίσα, 3 κάρτες μικρή αρκάνα και 3 μεγάλη αρκάνα. Το θέμα είναι λοιπόν ότι εδώ με τον αρχιερέα μιλάμε για έναν άνθρωπο ο οποίος είναι πολύ συντηρητικός, είναι απόλυτος, υπακούει σε γενικές γραμμές στους κοινωνικούς και τους θρησκευτικούς κανόνες και σίγουρα είναι εγκλωβισμένος ή εγκλωβισμένη σε μια κατάσταση από την οποία δεν μπορούν να ξεφύγουν. Το θέμα είναι ότι αυτό πιστεύουν. Δεν είναι η αντικειμενική αλήθεια το ότι δεν μπορούν να ξεφύγουν. Αυτό πιστεύουν και πιθανότατα να περιμένει και έναν απομηχανής Θεό, ένα θαύμα, να ξαφνικά ή έναν άνθρωπο άλλον να επέμβει και να σώσει την κατάσταση. Να τον βγάλει ή να την βγάλει από αυτόν εδώ τον εγκλωβισμό. Η εμπειρία μου λέει ότι έχουμε να κάνουμε, όταν εμφανίζεται αυτή εδώ η κάρτα, με αδύναμους ανθρώπους, που δεν έχουν τη δύναμη δηλαδή να διεκδικήσουν αυτό που θέλουν. Για τους όποιους λόγους δεν θα τους αναλύσουμε εδώ τώρα, γιατί άλλωστε η κάθε περίπτωση είναι μοναδική και διαφορετική. Οπότε βλέπω πολύ μεγάλες δυσκολίες και στη διαχείριση της όποιας της κατάστασης και γενικά έτσι βλέπω κάτι που είναι ακίνητο. Τι βρήκα τη λέξη. Λοιπόν, κάτι που δεν κινείται εδώ. Δεν κινείται, γιατί έχουμε πεντάκτηνα, γιατί έχουμε κάρτες που είναι έτσι συντηρητικές κλπ. Έχουμε κάρτες που δηλώνουν εγκλωβισμό ή κάποιο δύσκολο πρόβλημα που αντιμετωπίζει αυτός ο άνθρωπος. Αν και σας είπα ότι σε συνδυασμό των καρτών και με την πρώτη καρτούλα εδώ που ανοίξαμε τη δική σας, πιστεύω ότι είναι σε γάμο. Πάμε να δούμε αν θα αλλάξει κάτι μεταξύ σας.
Μάλιστα. Προς το παρόν δεν βλέπω, θα ζητήσω διευκρινήσεις, θα ανοίξω και άλλες καρτούλες, πάντως προς το παρόν δεν βλέπω, υπάρχει πρόθεση. Αυτό σας το λέω ότι υπάρχει πρόθεση, δεν είναι ότι υπάρχει αδιαφορία. Το θέμα δεν είναι να έχω μόνο την πρόθεση, είναι να περάσω και σε πράξεις. Και η αλήθεια είναι ότι με 2 ακολούθους εδώ πεντάκτηνο, σε τι πράξεις να περάσει. Είναι τόσο αργά όλα στην εξέλιξή τους με τα πεντάκτηνα, που είναι απελπιστικά δηλαδή, δεν υπάρχει κινητικότητα, δεν υπάρχει φλόγα. Και όπως βλέπω εδώ, εντάξει, δεν έχουμε και έτσι μία θετική κάρτα από τα μπαστούνια, να σας πω ότι κάτι θα κινητοποιηθεί, κάτι θα τρέξει. Σίγουρα επιθυμεί πάρα πολύ να κάνει κάποια ξεκαθαρίσματα στη ζωή του ή στη ζωή της. Ένας άνθρωπος που έχει κουραστεί πολύ, έχει πολλές πληγές, τις οποίες τις σέρνει μαζί του ή μαζί της, και φυσικά πάντοτε όλα αυτά έχουν αντίκτυπο στις σχέσεις μας, έτσι. Οι πληγές μας βγαίνουν στις σχέσεις μας. Παρ' όλα αυτά θεωρεί ότι μαζί οι δυο σας μπορείτε να θεραπεύσετε ο ένας τον άλλον. Σας δείχνω την κάρτα αυτή γιατί στη συγκεκριμένη ταρό έχουμε 2 ανθρώπους εδώ. 2 πληγωμένους ανθρώπους, έτσι, οι οποίοι όμως μοιράζονται. Στην κλασική ταρό είναι ένας, μόνος του. Πονεμένος, καταπονημένος, εξαντλημένος κλπ. Άρα το πιστεύει ότι μαζί μπορείτε να θεραπεύσετε ο ένας τις πληγές του άλλου και μπορεί να ελπίζει ότι εσείς θα κάνετε κάποιο θαύμα με το μαγικό σας ραβδάκι ώστε να τον ή την απεγκλωβίσετε από την κατάσταση που βρίσκονται. Εγώ θα σας έλεγα μην το δοκιμάσετε, γιατί με τις κάρτες που έχω μέχρι στιγμής δεν πρόκειται να υπάρξει μια θετική εξέλιξη. Υπάρχει μια στασιμότητα, αυτό βλέπω. Στασιμότητα και αδιέξοδα, αυτό βλέπω. Μάλιστα. Και όπως σας το είπα δηλαδή, η κάρτα εδώ απλά έρχεται να με επιβεβαιώσει. Βλέπετε σε τι κατάσταση είναι αυτός ο άνθρωπος που απεικονίζεται εδώ. Θλίψη, πένθος, το κεφάλι σκυμμένο. Δεν υπάρχει, υπάρχει αδυναμία, απόλυτη αδυναμία. Είναι η κάρτα που βροντοφωνάζει βέβαια, μου λείπεις απεριόριστα. Δεν έχω αποδεχτεί ότι δεν είμαστε μαζί. Δεν το αποδέχομαι. Τέλος. Λοιπόν, το μυαλό διαρκώς γυρίζει στην ιστορία σας, στις σχέσεις σας, τι έγινε, πώς έγινε, κάνει πιθανά σενάρια μέσα στο μυαλό του ή στο μυαλό της, τι θα είχε γίνει αν. Μπορεί να έχει επίσης ενοχές, να έχει μετανιώσει δηλαδή για κάποια πράγματα που έχει κάνει ή που έχει πει ή ο τρόπος που έχει χειριστεί τη μεταξύ σας σχέση, αλλά εστιάζει εκεί, μένει στο παρελθόν. Δεν έχει καμία απολύτως δύναμη να παλέψει. Και βέβαια, αν όντως είναι σε κατάθλιψη, αυτό δικαιολογείται και απόλυτα. Έτσι, η κατάθλιψη είναι μια κατάσταση που δεν μας αφήνει να δούμε το φως μπροστά μας. Δεν έχουμε τη δύναμη να παλέψουμε. Γιατί θεωρούμε ότι έχουμε χάσει εκ των προτέρων. Άρα γιατί να παλέψουμε κιόλας, έτσι. Είναι μια αρνητική κατάσταση που χρειάζεται βεβαίως αγωγή από ειδικό άνθρωπο και ψυχοθεραπεία. Οπότε, αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε εδώ το τρίτο άνοιγμα, πέσατε σε μια πολύ δύσκολη περίπτωση με έναν άνθρωπο που ναι μεν θέλει, σας θέλει,
του λείπεται ή της λείπεται απεριόριστα, αλλά δεν έχουν καμία δύναμη να παλέψουν και να σας διεκδικήσουν. Αυτά. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά, είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.